Ό,τι λεφτά πάρουν. Με τη δέσμευση όχι νέα βάρη στη μεσαία τάξη και στους χαμηλόμισθους, στόχος ο δικός μας είναι ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Να σας το πω απλά, όχι ξανά μείωση μισθών, όχι νέοι φόροι και όχι οριζόντιες περικοπές στη συντάξη. Κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και μνημόνιο είναι δύο έννοιες ασύμβατες. Ακούσατε από τον κύριο Γιούγκερ να λέει τη λέξη μνημόνιο? Το μνημόνιο, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει. Πιστεύω, κύριε Παπαδέλη, ότι όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Και όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Εγώ θα σώσω τον κόσμο, θα αναρωτηθείς για μια ακόμη φορά. Όταν εσύ και εσύ που παρακολουθείς και αναδημοσιεύεις αυτό το βίντεο, πιστέψεις πως εγώ μονάχος μου έχω χρέος να σώσω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Που είχε πει και ο Καζαντζάκης, τότε το εγώ, αυτόματα θα γίνουν ένα μεγάλο εμείς, στο οποίο θα βασιστεί η Ελλάδα για να βγει από την κρίση δυνατή και ελπιδοθέουσα. Ξέρεις κάτι? Η Ελλάδα πεθαίνει. Πεθαίνουμε σαν λαός. Κάναμε τον κύκλο μας. Δεν ξέρω πόσες χιλιάδες χρόνια ανάμεσα σε σπασμένες πέτρες και αγάλματα. Και πεθαίνουμε. Αλλά αν είναι να πεθάνει η Ελλάδα, να πεθάνει γρήγορα. Γιατί η αγωνία κρατάει πολύ, θα κάνει πολύ φόβο.